Παραπήκε ένα κοράκι. Πλατάγησε αγέροχα τα μαύρα τα φτερά του, με εκείνη των παλιών καιρών, μεγαλοπρέπειά του. Εκεί είχε και κούρνιασε. Αυτό και τίποτα. Πες μου, στο πλούτο να τη γη, ποιο είναι το όνομά σου? Και το όνομά του? Ποτέ πια! Ποιος κανένα? Παρ' όλα αυτά, κοιτάζοντας το ευέλινο του χρώμα, η θλίψη μου αναμέλησε και γέλιο ήρθε στο στόμα. Εκεί που η λάμπα έριχνε το πλάνο της στο βλέμμα, που το βελούδο έκανε πιο πορφύρο από το αίμα. Κι οι αναμνήσεις να σβηστούν που έχεις απ' τη Λενόρα. Πιες το λοιπόν της λησμονιάς, ετούτο το ρεμέδι, αφού η Λενόρα έχει χαθεί, πλέον λησμόνησέ τη και υποκόραξ, ποτέ πια, αυτό και τίποτε άλλο. Μα θέλω, σε παρακαλώ, πες μου την πάση αλήθεια. Θα βρω στα όρη της Γαλαά, γαλήνη μες στα στήθια. Φύγε από την πρωτομή. Άδειασε τη γωνιά μου. Βγάλε το ράμφος που έπηξες, βαθιά, μες στην καρδιά μου. Δεν θα ανακάμψει ποτέ πια.